Θα έχετε μεγαλύτερη αντανάκλαση, περισσότερο θόρυβο. Σταματημένο λοιπόν στο λιμάνι μέσα και περιμένω να ρίξω την άγκυρα. Και μου δείχνει flat. Πού θα ρίξω, πού ξέρω ότι έχει από κάτω. Καλό είναι μία-μία τις παραμέτρους να αρχίσεις να παίζεις. Θα δεις πολύ καλύτερη εικόνα. Ναι. Ξεκίνα με τον gain. Ναι, βέβαια. Ξεκίνα με τον gain. Είδες μόλις έπαιξε ο Πέτρος με τον gain αμέσως πώς καθαρίζει. Έχει διαφορά. Πολύ μεγάλη και την ανάλογη συχνότητα για το ανάλογο βάθος. Εδώ είμαστε 118 μέτρα σταματημένοι χωρίς άγκυρα. Χωρίς άγκυρα. Βλέπεις είναι flat. Δηλαδή στο zoom βλέπω ένα μικρό πραγματάκι, ας πούμε, λίγο ότι είναι σκαμμένος ο βυθός. Βλέπω κίνηση ψαριού γιατί εντάξει, κατεβάζουμε εκείνη την ώρα. Με 200 ας πούμε Hz δουλεύουμε. Δεν πρόκειται να μου κάνει, δηλαδή αν έχω μια πέτρα εδώ πέρα δεν πρόκειται να μου τη δείξει. Δεν θα μου τη δείξει. Στην κίνηση θα αρχίσει να μου τη γράψει. Ο σταματημένος το ξεχνάτε, παιδιά. Τα μέτρα λοιπόν σωστά, απλά δεν βλέπω τη διαμόρφωση του βυθού. Ναι. Και στο instruction πάλι που λέμε στο 800 με 455 στο φωτογραφικό και σταματημένοι να είμαστε πάνω, πάλι flat θα δείξει. Στην κίνηση μου το ζωγραφίζει το ναυάγιο που σας έδειξα. Εκτός και αν έχει ένα πολύ μεγάλο σκαλοπάτι. Αν δεν το δείχνει σταματημένο. Σταματημένος όχι. Όχι. Αυτό θα πρέπει να κάνεις καταγραφή, όπως κάνει το Σίγμα και το Lawrence, κάνει καταγραφή για 1,5-2 μίλια ξέρω εγώ, απάνω στο πλότερ, εκεί μπορεί να το έχει στο ναυάγιο ας πούμε για λίγο. Αν περάσει το χρόνο αυτό που είναι της καταγραφής, σβήνει από πίσω και ξεκινάει και ξαναγράφει από μπροστά. Αυτό είναι για στιγμία να πάμε να δούμε τον τόπο, να τον εγγράψουμε και να το δούμε κατευθείαν. Σταματημένοι ή σας λέω με άγκυρα, είτε να προχωράμε λίγα και εδώ πάμε 0,3. Τα ψάρια τα βλέπεις βέβαια. 0,3, τα ψάρια τα χτυπάει. Αν μπαίνουν από κάτω τα χτυπάει, σίγουρα τα χτυπάει. Δηλαδή σε πολλές φωτογραφίες άμα δείτε, εδώ τώρα πάλι 0,3 κινείται, είναι άγριος ο βυθός, μας δείχνει αυτό το πράγμα στο zoom. Στο κανονικό, κοιτάξτε εδώ, εδώ είναι από 0 η κλίμακα έως 120 μέτρα. Δεν μπορεί να το βλέπεις ψηλό flat, δεν είναι flat. Δεν είναι flat, το zoom κοίτα πώς το κάνει. Με 0,3 όμως, έτσι. 0,3. Κινείσαι. Τίποτα. Τίποτα, ήταν. Από πάνω τι είναι. Αλλά πρέπει να έχετε το zoom για να δείτε ότι είναι. Εκεί από πάνω αυτό. Εδώ τίποτα, είναι από πάνω, έχει κυματισμό και έχει θόρυβο. Δηλαδή ψάρια πάλι εδώ πέρα, ας πούμε το που κοκκινίζει, εδώ πάλι flat. Εδώ πάλι σηκώνει ο βυθός. Δηλαδή που πάλι εδώ αν δεις 3,9 εδώ, ίσα μας πάει παραπάνω ας πούμε. Εκεί που είναι flat όμως αμέσως σταματημένος και του κάνει zoom, δείχνει έτσι. Σου δείχνει άμα έχει κάποια. Όχι. Στο zoom εδώ. Βλέπεις με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Εδώ. Ναι. Με το zoom το βλέπεις το σήκωμα. Ίσα που σου περπατάει λιγάκι, το βλέπεις. Δηλαδή βλέπεις ότι τσαλάζει κιόλας έτσι. Ναι. Το κάνει zoom και κάτι. Εδώ είμαστε επί 6, το zoom είναι εδώ επί 6. Καταλάβες. Εδώ πάλι σου λέω είναι από 0 η κλίμακα ως 120. Δηλαδή παίρνει όλο το εύρος και δεν μπορεί να σου δείξει λεπτομέρεια αν πατάνε έστω αυτά τα ψάρια. Είναι σαν να βλέπεις κάτι στη γωνία, πλησιάζεις και πλησιάζεις. Στα 50 Hz θα έδειχνε πιο πολύ, δηλαδή θα βάζει πιο πολύ μέσα, δηλαδή αυτή ο βυθός θα ήταν σε αυτό το πάχος ας πούμε. Θα πιάνει πιο μεγάλη γωνία. Το χτύπαγε πιο βαθιά δηλαδή. Όχι πιο βαθιά. Πιο πλατιά. Θα βάζει δηλαδή και βρώμα μέσα. Δηλαδή, αν έχει ας πούμε στην κίνηση, αν πετυχαίνατε ψάρια ας πούμε και τα βλέπατε από κάτω το βυθόμετρο, θα έλεγε από κάτω είναι. Στην 50. Συνήθως μπορεί να μην ήταν από κάτω, θα είναι πιο δεξιά τα ψάρια. Ναι. Δηλαδή, αν ήταν Άλεξ τη δέσμη κατευθείαν εκεί και την κάνει στα 200 Hz, τα έχει χάσει. Στα 50 απλώνει, ναι, είναι μεγαλύτερος ο πόνος. Είναι μεγαλύτερος σαν σώνα. Δηλαδή οι γρηγριτζίδες ας πούμε που πάνε για σαρδέλα, γάβρο και τέτοια τα γρηγρί που λέμε, δουλεύουν ή με τα σώνα ή θέλουν όσο πιο βαριά δέσμη γίνεται. Δηλαδή η Β45, η P66 αυτές που έχετε οι βεντούζες συνηθισμένες είναι 45 μοίρες άνοιγμα. 45 μοίρες δουλεύει σαν μικρό σώνα. Αυτοί όταν ρίχνουν τη λάμπα για να μαζευτεί ο γάβρος στη σαρδέλα, πάνε και ακουμπάνε πάνω στη λάμπα για να χτυπήσουν το βυθόμετρο, δηλαδή έχει ψάρια από κάτω να τα καλάρουν. Αυτοί τώρα περνάνε πιο απόσταση από τα ψάρια, δεν χρειάζεται. Δηλαδή η λάμπα είναι πιο πέρα και περνάνε και το χτυπάει λόγω 45 μοίρες άνοιγμα, βάζει αυτό που θέλουν να δουν αυτοί μέσα, δεν είναι από κάτω τους. Και τα σώνα τώρα να χτυπάνε μακριά και να μην πάνε να ενοχλήσουν καν τις λάμπες. Για να τις ενώσουν μετά. Δηλαδή πρακτικά οι συχνότητες για ριχά και για βαθιά νερά, ποια χρησιμοποιούμε στα ριχά και στα ριχά τη 200, στα βαθιά την 50. Όσο μεγαλώνει η συχνότητα. Πώς ορίζεται το βαθιά η ριχά, δηλαδή η ριχά για μένα είναι τα 30. Κοίταξε, εγώ που ψαρεύω. Τη 200, αυτό δεν έχει Εγώ που ψαρεύω μέχρι τα 100-120 μέτρα, αλλά όπως βλέπεις έχω και φωτογραφία εδώ, είναι η 200. Δηλαδή το όριο εναλλαγής είναι τα 100 περίπου. Περίπου τα 100, για να έχεις, δηλαδή μετά έχεις ασθενείς, μπορεί να χάσεις και άλλα πράγματα μετά, καταλαβες.
Πόσες συχνότητες υπάρχουν, 200 μετά? Υπάρχει 30 και 28, υπάρχει 38, 250. Αναλόγως τι έχει το κάθε μηχάνημα. Είναι αναλόγως τι έχει το... 2 είναι σε κάθε μηχάνημα. Δηλαδή, ας πούμε το 50 μπορεί να πάει σε ένα βάθος, ας πούμε, 800 μέτρα. Το 38 θα φύγει και θα πάει στα 1000 μέτρα. Το 28 θα φύγει ακόμα πιο βαθιά. Ας πούμε. Θα πάει ακόμα, θα πάει 1000 μέτρα, μπορείς να χτυπήσεις πιο βαθιά. Άλλη άσχετη ερώτηση. Το θερμοκλινές πώς μπορούμε να το δούμε? Θερμοκλινές δεν μπορείς να πάρεις, μόνο επιφανείας. Υπάρχει μηχάνημα, 9,5-10 χιλιάρικα. Παίζει ρόλο. Αυτό που λέει, παίζει μεγάλο ρόλο. Γιατί το δικό μου το δείχνει? Το θερμοκλινές, τα ρέματα που κάθονται στα ψάρια παίζουν ρόλο. Στη μέση. Όχι θερμοκρασία. Δείχνει μια γραμμή. Τα καλαμάρια. Το θερμοκλινές. Στη μέση του. Έχεις φωτογραφία? Ξέρεις ποιο έχει, δεν το ξέρω. Το κάνει Έχει. μου δίνει καθαρά τη γραμμή. Γιατί και φθηνότερα μηχανήματα διαφημίζουν ότι το βλέπεις στο θερμοκλινές. Εδώ ας πούμε είμαστε με το Ray Marine, ας πούμε, να σου δώσω να καταλάβεις εδώ. Είναι φαγριά αυτά, είναι 50 kHz. Ναι. Κοίτα πώς τα δείχνει, ας πούμε, πώς το λένε, από 0, ξέρω εγώ, σε 100 κάτι που είναι κλίμα. Είναι ανάλογο το μηχάνημα. Το ζουμάρισμα εδώ, 86, κάτι μέτρα. Με 200 kHz, με το Simbra, ας πούμε, πάλι στα 86. Κοίτα να δεις με το 200, πώς τα ξεχώρισε από το τα σήκωσε και έδειξε ότι είναι δύο ψάρια. Σωστό. Καταλάβες. Τι κάνει, ας πούμε. Το άλλο τα μπούκωσε, δηλαδή έφερε θόρυβο μέσα, τα μπούκωσε. Πέτρο, τι βυθό τώρα έχουμε εκεί πέρα για να καταλάβω? Σκληρό, μαλακό, τι πέρα? Εδώ είμαι σκληρό βυθό. Αν το δεις εδώ πάλι, αυτό που σου έλεγα, βλέπεις εδώ που αρχίζει, είναι πιο χοντρό αυτό το κομμάτι. Είναι σκληρό δηλαδή. Δηλαδή και εδώ στο Ray Marine, ας πούμε, βλέπεις εδώ που αρχίζει και μπουκώνει. Εδώ είναι σκληρό το κομμάτι. Το βλέπεις εδώ πάλι στο zoom, εδώ πόσο τραβάει κάτω το κόκκινο. Σκληρό κομμάτι. Πέτρο, ναι. Καταλαβες. Πώς κατάλαβα στην εφαγριά, ας πούμε? Εκεί τα ψαρεύουμε από τόπο από πάνω. Μισό λεπτό τώρα. Έχω ακούσει ότι Πού είναι το μέρος? Έχω ακούσει ότι καλύτερα στο μηχάνημα να έχεις τόξα και ψάρια. Τι τόξα? Ναι. Τόξα σου είπα πως είναι το θέμα. Μισό λεπτό. Για να μην το μετατρέπει το μηχάνημα σε εικονίδιο ψαριού. Η πραγματική εικόνα. Αυτό είναι στα 87 που σου έδειξα πριν πώς καταλαβαίνεις. Αυτά είναι. Αλλιώς επιβαρύνεις το μηχάνημα και το κάνει ψαράκι. Όχι τόσο πολύ. Όχι τζίκι, με ζόγκα. Αυτά είναι τα εικονίδια προς το κάθε μηχάνημα. Αρόδου, όχι με άγκυρα και τέτοια. Πώς θέλεις να σου χτυπάει και σε αυτά ειδικά τα ψάρια, αν φύγει ένα. Όχι πάρα πολύ. Φύγεται μετά από 3 ώρες. Σαφρίδι ολόκληρο έβαλες? Σαφρίδι ολόκληρο? Αλλά όταν όχι το βλέπεις σαφρί, τόξο, σουπιά, όταν το βλέπεις σε τόξο, σουπιά, καλαμάρια. τώρα θα μπορείς να τα ξεχωρίσεις καλύτερα. Εδώ ας πούμε είμαστε 329 όλα μέτρα. τα βυθόμετρα. Ναι, αυτό το ψάρι. Ξεχωρίζει μόνο το τόξο που θα κάνει, ξέρει τι ψάρι. Άστα. Έτσι πρέπει να μάθεις να το διαβάζεις. Με το τόξο που Ναι, και να βλέπεις αν είναι μικρό ή μεγάλο ψάρι. Και σιγά σιγά θα μπορείς να τα ξεχωρίσεις. Τώρα να σου δείξω. Η ζώκα, κοίταξε, εμείς παίζουμε από 380 μέχρι 270. Τα ψάρια τα δείχνει ένα-ένα ή σε ομάδες. Τα ψάρια τα δείχνει ένα-ένα ή σε ομάδες. Και ένα-ένα ή σε ομάδες. Ανάλογα αν είναι κοπάδι, βάλε μία. Θα σας δείξω τώρα λίγο. Η ζώκα είναι αυτή, βλέπεις. Αυτή εδώ πέρα. Οι κλέφτες πάνω στο καλαμάρι, στη σουπιά, ξέρω εγώ, στα μουστάκια. Συνήθως χτυπάει στο κεφάλι, έτσι. Δεν περιμένει σουρά και τέτοια. Δεν πρόκειται. Άμα δεις όλα τα ψάρια που είναι βιασμένα, είναι από το κλέφτη πάνω. Χτυπάει για να κόψει το κεφάλι, να το χτυπήσει το κεφάλι τελείως. Δηλαδή, δηλαδή μπορεί να περνάει από δίπλα και το κάνει ντάν και το χτυπάει στο κεφάλι κατευθείαν. Εκεί, δηλαδή ότι ψάρι είναι βιασμένο είναι στους κλέφτες. Αν είναι πολύ μεγάλο το ψάρι όπως ο βλάβας, το βάλει όλο μέσα, εντάξει, τελείως, το χάσει. Το θέμα είναι όπως κατεβαίνεις, δηλαδή αν θα το ψαρέψετε αυτό το άθλημα γιατί είναι πολύ καλό και δεν χάνετε. Δεν χάνετε χρόνο, ναι, δεν το πετάς κατευθείαν. Πας στον τόπο, βλέπεις ότι είναι τα ψάρια, βλέπεις που έχει το ρέμα, δηλαδή πού σε πάει ο καιρός. Ναι. Συνήθως τώρα όλοι με τα τέτοια, όταν κάνετε κράτη με τα GPS, δεν ξέρετε που κοιτάει η πλώρη. Υπάρχουν κάτι κεραίες, ας πούμε, GPS που είναι και πηξίδα μαζί. Ακριβώς σου δίνει την πλώρη που κοιτάει, σταματημένος, έτσι. Γιατί τώρα εδώ πέρα είμαστε με δορυφορική που έχει 7.000 ευρώ. Αλλά υπάρχουν πηξίδες με GPS μαζί που είναι με 150-200 ευρώ. Που κοιτάει η πλώρη, βλέπεις που πηγαίνεις. Και αν βλέπεις ότι σε πάει στα ψάρια, πας ρίχνεις από εδώ μέχρι να πατώσει, δεν ανοίγει κιόλας, περνάς πάνω από τα ψάρια. Το σηκώνεις 1-2 μέτρα. Με το που περνάς, το καταλάβεις ίσα-ίσα, δεν τραβάς στη συνέχεια. Πατωμένο. Με το που κατέβεις, ναι. Μέχρι να κατέβεις, έχει περνάει βάσει την ταχύτητα που βλέπεις, δεν θα πας πολύ πάνω. Όχι.
Βλέπεις πόσο περνάει από πάνω. Πας στο ανάλογο σημείο και αρχίζει και ρίχνεις. Με το που ρίχνεις, φτάνεις κοντά στο σημείο. Δεν πρόκειται να πατώσει, αν έχει πατώσει. Θα καταλάβεις κατευθείαν το ντα, θα τα χάσεις κατευθείαν και θα πρέπει να καρφώσεις. Αν πατώσεις και σέρνεσαι, παίρνεις λίγο, αφήνεις λίγο. Αφήνεις, δεν σηκώνεις. Αφήνεις και έρχεται μόνο του. Και λόγω ότι είναι ζωντανή η νοπή. Θα πάει να ορμήξει. Δεν φεύγεις από το σημείο. Ξαναπάς μία. Γυρνάς πάλι. Ξαναγυρνάς. Κοίτα τώρα φωτογραφία με τα ψάρια να δεις πώς τρώνε. Δηλαδή αυτό είναι. Πέσει για μια πατωσιά. 60-70 θέλει. Είναι νήμα, Ένα αναλόγως εσύ τώρα τι να σου πω. Αυτό το κεφάλαιο είναι λιγάκι. Θα σας φτιάξω ένα αποστολή και θα τα αφήσω εδώ στο μετά. Να τα μοιράσετε. Να φύγετε πεινασμένοι, δεν φύγετε χορτάρια από εδώ. Έλα, πες μου. Το κυριότερο είναι τα παράνομα και τα φτιάξει αυτά δεν ψαρεύεις. Ήταν του σκάφου για να γράφει το βυθόμετρο. Εκεί, φίλε μου, είναι πώς θα τοποθετήσετε τη βεντούζα. Αναλόγως που είναι τοποθετημένο το μάτι, αναλόγως την παραμόρφωση που βλέπεις στην εικόνα, δηλαδή μπορεί να τη βλέπεις τραβηγμένη την εικόνα για να πηγαίνεις με ταχύτητα, δεν θα δεις τίποτα. Θα στα βγάλει όλα ένα πράγμα. Έχουν σβήσει όλα. Θα σου δείξω. Έχουν παγώσει μάλλον. Θα μας δείξει. Με την ταχύτητα. Πού το έχεις το μάτι. Θα δείξουμε φωτογραφίες για να δείτε τρόποι που μπαίνει το μάτι για να είναι σωστή θέση. Θα τα δείτε. Μερικές φορές δεν μπορούμε να αποφύγουμε. Είναι τόσο κοντά στη μηχανή που ούτως ή άλλως θα βάλει λίγο θόρυβο. Οπότε εκεί πέρα αναγκαστικά πάρετε λιγότερο δρόμο ή βρίσκετε τη χρυσή τομή. Όσο μας παίρνει πιο χαμηλά. Δείχνει ο βυθός σου λέει εδώ είναι 20 μέτρα και ξεκινάω. Δεν αλλάζει, μένει στα 20 μέτρα, τελειώσει. Παγώνει σαν μηχάνημα. Είναι πρώτα απ' όλα είναι στο αυτόματο όλα. Δεν βρίσκει για να κλειδώσει, για να μπορέσει να αλλάξει κλίμακα ή να κάνει κάποιες άλλες ρυθμίσεις. Και δεύτερον είναι λάθος το σημείο του μάτιου, γιατί παίρνει πολύ εύκολα θόρυβο και σου παγώνει το μηχάνημα. Αυτή μια εικόνα βυθομέτρου. Θα δείξουμε φωτογραφίες και όλο αυτό ψηλό και αυτά είναι συναγρίδες που τρώνε. Τα τόξι είναι μπορεί να είναι από γάβρος, σαρδέλα, δηλαδή στα μέτρα που βλέπετε τέτοια ψάρια. Μπορεί να είναι φρύσα, ψηλή. Τα μέτρα πόσα είναι? Τα μέτρα είναι 46 οργές. 46 οργές. 90 μέτρα. Περίπου. Η ακρίβεια της μέτρησης πόσο της εκατό είναι? Δηλαδή λέει είσαι στα 20 μέτρα, ξέρω εγώ. Είναι 20. Είναι 20. Ακριβώς, ναι. Μετρήστε το να το δείτε, αλλά να μην κινείτε. Δεθείτε και δέστε το. Δηλαδή αν μετρήσετε να το δείτε είναι τόσο ακριβώς. Αν είναι λοξό το μάτι, εκεί πάλι παίζει τοποθέτηση, γιατί θα δείξουμε και μερικές εικόνες δηλαδή, από σκίτσα, δηλαδή που αν είναι λοξά, δηλαδή η δέσμη και βάση του βάθους που ανοίγει, δηλαδή τώρα σε αυτά τα μέτρα μπορεί να είναι ξέρω εγώ 10 πόντους. Στα 200 θα είναι μέτρα ολόκληρα. Μέτρα ολόκληρα. Αυτό σου δείχνει ότι θα σου δείξει. Ναι, τέλος. Ό,τι υπάρχει κάτω από το μάτι. Δηλαδή δεν πάει να πει ότι θα το γυρίσουμε στα 200 και θα μας δείξει ας πούμε 10 ημερόταγες ή θα το γυρίσω στα 50 και θα μου δείξει 10,5. Αυτή τη διαφορά θα τη δούμε με το 804-55 του Στάξεως Κάνου. Εκεί θα δούμε 9,5, έχω φωτογραφία, 9,5 και με το βυθόμετρο το κανονικό θα λέει 8,3 ξέρω εγώ. Θα παίρνεις ένα μέτρο γιατί κοιτάει πολύ πλευρικά. Ποιο θέλεις? Τις δεσμές για να κατανοήσουμε. Εδώ αναλόγως το βάθος σου δείχνει τα τετραγωνικά, δηλαδή στα 400 μέτρα είσαι 331 μέτρα. Ο κύκλος που κάνει κάτι, το beam, η δέσμη, σου δείχνει, βλέπετε εδώ, δηλαδή πάει σχεδόν ανά 40 με 50 μέτρα κάθε 50 μέτρα. Αυτό να υπολογίζεται στη συρτή. Αναλόγως βέβαια της συχνότητας. Αυτό σαν ένδειξη στο βυθόμετρο υπάρχει πουθενά? Όχι. Αυτό αναλόγως ξέρεις εκ των προτέρων τον τύπο της βεντούζας που χρησιμοποιείς. Συνήθως οι περισσότερες είναι P66, P45. Είναι έρμαρ οι δηλαδή είσαστε σε αυτή την κατηγορία. Είναι έρμαρ. Τις έρμαρ οι βεντούζες. Το 90 και τη Σύμρα και τη Λόνας όλα είναι έρμαρ. Αν δείτε όλες τις βεντούζες είναι έρμαρ. Αν μπείτε μέσα στην έρμαρ, χτυπήσετε τον τύπο της βεντούζας, P79, P45 αυτά, θα δείτε και τη δέσμη που έχει το μάτι σας. Θα λέει το 50 σας είναι 45, η μία. Και το 200 σας είναι 23. Και από εκεί και πέρα, βάσει με τον πόνο, βλέπεις τι ανοίγεις εκεί που ψαρεύεις. Είναι αυτό που σας έλεγε πριν. Δηλαδή, μπορεί ακριβώς από κάτω να μην έχει τίποτα. Εδώ να σας χτυπήσει ψάρια. Δεν είναι κάτω από το σκάφος όμως.
Είναι πλευρικά. Ένα λεπτό να βάλω μια φωτογραφία τέτοια που λες. Ναι, Εδώ φαίνεται καλύτερα, ναι. Όσο μεγαλώνει η συχνότητα, μικραίνει ο κόνος. Όσο ναι. Γιατί πάει πιο βαθιά. Και λόγω συχνότητας. Και λόγω συχνότητα, ναι. Εδώ. Ας πούμε, το ένα είναι 200, το ένα είναι 200 kHz, το άλλο είναι 50 kHz. Δηλαδή, στη 200 αυτά τα ψάρια δεν θα τα δείτε. Είναι έξω από τον κόνο. Ενώ στη 50 τα έχει μέσα. Τα έχει μέσα, ναι. Μπορείτε να μας δείξετε μια φωτογραφία αυτό που λέτε με τη σωστή τοποθέτηση του ματιού. Ναι. Σε μερικές περιπτώσεις δεν υπάρχει καν, έτσι. Δηλαδή αναγκαζόμαστε να το βάλουμε δίπλα στη μηχανή γιατί δεν έχει χώρο. Ναι, αλλά πάνω κάτω για να δούμε κι εμείς. Πρέπει δηλαδή να γλύφει νερό, πρέπει να... Ναι, όσο πιο κάτω γίνεται, να είναι μέσα στο νερό. Το βλέπεις το δόντι εδώ, αυτό εδώ πέρα, το δόντι. Εδώ που κάνει. Εδώ αρχίζει και γίνεται flat και μετά ξανακατεβαίνει ένα δεύτερο. Εδώ θα το τοποθετήσετε, πρέπει να είναι πρόσωπο, θα δείξουμε για άλλη φωτογραφία, αλλά πρέπει από εδώ μέχρι μπροστά να είναι καθαρό όλο το σκάφος. Μην έχει τίποτα νεύρα, γιατί το παραμικρό νεύρο που θα έχει μπροστά θα το γυρίσει και θα το κάνει βυρίνα και κάνει θόρυβο. Κατάλαβες. Αν κατέβει πάρα πολύ κάτω, πετά, είναι στη μηχανή σε κάποια άλλα και μπορεί να έχει θόρυβο, άλλοι τα ανεβάζουν πάρα πολύ ψηλά και με το έτσι που κάνει ξενερίζει και τελειώνει εκεί, γίνεται χαμός. Έτσι. Συνήθως το καλύτερο είναι από μέσα ή περαστό. Το από μέσα χάνουμε ευαισθησία. Δηλαδή, αν το βάλουμε ένα από μέσα στα 20 μέτρα να είμαστε, δίπλα-δίπλα, εγώ θα βλέπω, σαν να βλέπω έτσι με τα μάτια και εσύ είναι σαν να σου έχω βάλει γυαλιά ηλίου, ας πούμε. Θα χάσει ένα 20 με 25% να το χάσει. Ή το μάτι το στερικό που βγαίνει απ' έξω. Ή το περαστό το μάτι μετά. Μπορούμε να το κάνουμε περαστό το μάτι. Αυτό πάλι είναι το 600 το μικρό, το P66 το μάτι. Πάλι εδώ το βλέπουμε σε κίνηση εδώ πέρα πώς είναι. Πάλι μέχρι μπροστά είναι flat. Ναι. Εδώ το βλέπετε. Γίνα την προηγούμενη εικόνα. Προηγούμενη. Ναι. Εκεί. Η τοποθέτηση εδώ. Εδώ. Ναι. Δεν θα το συνιστούσα εδώ πέρα. Εκεί ναι, πρέπει λίγο να ανοίξει. Λίγο να ανοίξει. Κοίταξε, συνήθως... Και εγώ τι είπα να το βάλει εκεί και αυτός λέει όχι. Πλέον και στο eBay, ας πούμε και στο ίντερνετ, πουλάνε κάτι πλαστικά που καλύτερα να μην το αγοράσετε, το φτιάχνετε μόνος. Βάζετε ένα τεφλόν, το κόβετε, το κολλάτε εκεί και παίζετε με τη βιδούζα όπου θέλετε τη βιδώνετε. Δηλαδή αν... Κατάλαβες τι λέω. Τώρα αν την ξεβιδώσεις, την ξαναβιδώσεις, τρυπάς συνέχεια το σκάφος. Τρύπες συνέχεια, ναι. Ή το κάνεις κατευθείαν, για μένα έτσι, κολλάς κατευθείαν πάνω με σεκαφλέξ, ούτε καν τρύπες στο τεφλόν. Τίποτα. Με σεκαφλέξ, το κολλάς στο κομμάτι εκεί και τρύπα το όπου γουστάρεις. Το βάζεις όπου θέλεις. Δεν σου κάνει γιατί έχει θόρυβο, το αλλάζεις. Μπορεί εκεί να μην έχει θόρυβο δηλαδή. Βρίσκεις στο σημείο που δεν σου υπάρχουν σκάφη, δηλαδή, εντάξει, εγώ τώρα στο Φουσκωτό, στο ένα είχα πετύχει με ταχύτητα με 23-24 κόμβους, με το περαστό 37-38. Το περαστό εντάξει είναι άλλο. Περαστό από κάτω. Το περαστό είναι άλλο. Εντάξει. Και είναι ακριβώς στη μέση του σημείου και πάει όλη την ταχύτητα. Να σε ρωτήσω κάτι. Σχετικώς με το βυθόμετρο μέσα στη γάστρα και το έξω που είπες ότι χάνω είναι 20-25%. Όμως, στα 5 μέτρα σου λέω εγώ, αυτό που είναι μέσα πάλι θα χάνει 20-25% ή ξεκινάμε από ένα βάθος και μετά και αρχίζει και τα μετά. Δηλαδή στα 10 μέτρα και τα δύο βλέπουν περίπου το ίδιο. Από ένα βάθος και μετά. Από ένα βάθος και μετά. Δηλαδή να σου δώσω να καταλάβεις, αν το βάλεις από μέσα και δουλεύεις με 10 gains, εκεί που λες εσύ τώρα, στα 5 μέτρα, με 10 gain, αν το βγάλεις έξω, θα δουλεύεις με 4. Δηλαδή θα κόψεις. Δηλαδή δεν θα θέλει τόσο πολύ ένταση, ας πούμε, για να μπορέσει να περάσει εκπομπή. Καταλάβες. Αν είχες χιλιάρι, θα παίζεις καλύτερα, ας πούμε. Και ήταν χιλιάρι και το μηχάνημα. Δεν σε επηρεάζει, ας πούμε. Δηλαδή μπορεί να πας 300 μέτρα, δηλαδή τα 600 λένε 600 μέτρα βάθος. Ψάρια θα έρχεται μέχρι τα 250-280. Δεν θα έρχεται στα 600. Μπορεί 500-600 πιάσετε βυθό, γιατί είναι σκληρός. Ψάρια θα έρχεται μέχρι τα 200-250. Λοιπόν, μισό λεπτό. Καλά. Τώρα μια και είσαι στις εταιρείες, Ναι, δεν έχει και εγώ εταιρεία. Είναι αλήθεια.